μας θέση, τελειώνω. Η δική μας θέση είναι η εξής, ότι οι εργαζόμενοι δεν θα πρέπει να διαλέξουν άμεσα στη σκύλα και τη χάριδη, θα πρέπει να ισχυροποιήσουν αποφασιστικά το ΚΚΕ για να είναι δυνατός ο λαός να παλέψει την επόμενη μέρα μπροστά στη θύελλα που έρχεται και να βάλει βάσεις για την ανατροπή ριζικά αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής για μια άλλη εξουσία. Λοιπόν, κύριε Καραβά, θα ήθελα να ακούσουμε τις δικές σας τις απόψεις ως εκπροσώπου του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ αποκτά ένα πρόσθετο ενδιαφέρον σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Οι δημοσκοπήσεις τον δίνουν οριακά να κόβει το νήμα και να μπαίνει στη Βουλή. Έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε τη θέση σας σε αυτές τις προτάσεις οι οποίες έχουν τεθεί. Έχει ανοίξει και η κυβέρνηση και η αντιπολίτευση και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία έχουν ανοίξει τα χαρτιά τους. Ξέρουμε που βαδίζουμε. Πώς προσδιορίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την εκλογική μάχη? Ο κ. Καραμανλής φεύγει βαριά ηττημένος και θέλει να αφήσει μια κληρονομιά σε αυτή να φτιάξει το κάδρο, να φτιάξει το πλαίσιο αυτής της προεκλογικής εκστρατείας. Και θέλουν να μας περάσουν σαν κοινό τόπο ότι τα λεφτά δεν υπάρχουν, ότι για την κρίση ευθυνόμαστε όλοι, ότι πρέπει να πληρώσουμε όλοι το ίδιο. Να ξεκινήσουμε με δύο εισαγωγικά. Έγινε δυνατόν στην Ευρώπη με τα πολεμικά, με πλήρη κατεστραμμένη την Ευρώπη, να φτιαχτεί πλήρη σύστημα κοινωνικής ασφάλισης, να φτιαχτεί εθνικό σύστημα υγείας καθολικό. Και σήμερα, όπου έχουμε 28 δισεκατομμύρια στις τράπεζες, έχουμε περηφανευόταν Νέα Δημοκρατία για 3 και 4% ανάπτυξη τα προηγούμενα 5 και 10 χρόνια. Πού πήγαν αυτά τα λεφτά? Οι εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες είχαν 5 δισεκατομμύρια κέρδη. Είναι πραγματικότητα λοιπόν ότι τα λεφτά υπάρχουν. Αντίθετα, βλέπουμε ότι όλη η πολιτική που ακολουθεί από το ΠΑΣΟΚ και από τη Νέα Δημοκρατία και που θα συνεχίσει μετά τις 5 του Οκτώβρη είναι μια πολιτική που λέει ότι ευθυνόμαστε όλοι και θα την πληρώσουν οι εργαζόμενοι. Και την πληρώνουμε με καταστροφές όπως οι φωτιές, γιατί προτιμώ να παίρνουν F-16 και όχι πυροσβεστικά αεροπλάνα. Προτιμώ να παίρνουν αστιφύλακες και αγροφύλακες και όχι να παίρνουν τους 3.000 πυροσβέστες που χρειάζονται. Και αυτή η πολιτική, που όπως είπε προηγουμένως και σύντροφος ο Παρασκευάς, των εργασιακών σχέσεων. Είχαμε 2 νεκρούς μετανάστες σήμερα. Σε έργα στην ΕΙΔΑΠ, 2 νεκροί μετανάστες. Είχαμε 2 εργάτες νεκρούς στη Λάρκο, είχαμε νεκρούς εργάτες στη ΔΕΗ. Αυτή η πολιτική καταστρέφει, αυτή η πολιτική δολοφονεί. Κοιτάξτε να δείτε, υπήρχε πάντα στα πλαίσια του καπιταλισμού μια παραδοσιακή διαφορά ανάμεσα στη σοσιαλδημοκρατία και την δεξιά, όπως οριζόταν. Αυτή ήταν ο φορολογικός μηχανισμός, το άλλο ήταν το κράτος πρόνοια. Υπάρχει πλήρη ταύτιση. Υπάρχει πλήρη ταύτιση. Δηλαδή, στα κεντρικά του φορολογικού, ποιο είναι? Είναι η έμεση και άμεση φόροι. Δηλαδή, οι έμεση φόροι, οι οποίοι είναι φοβερά εις βάρος του λαού, εις βάρος του κόσμου, ο οποίος ο Γιώργος Παπανδρέου δεν είπε τίποτα γι' αυτό. Και το άλλο βέβαια είναι η φορολογία του κεφάλαιου, το οποίο από 45% το έχουν πάει όλοι τους με τα χρόνια στο 25%. Καραμανλής πολεμική μηχανή κανονικά, θέλουν να το πάει στο 20%, ο Παπανδρέου δεν στο 25%, αλλά δεν θέλουν να θίξουν καθόλου το κεφάλαιο. Και το δεύτερο είναι οι κοινωνικές δαπάνες, δηλαδή εκεί διακρινόταν η σοσιαλδημοκρατία. Θα φτιάξω εσύ, θα φτιάξω παιδικούς σταθμούς που σήμερα είναι σε πλήρη εγκατάλειψη, μιλάμε για πανδημία, γρίπης κτλ. Τα συνδικάτα ζητάνε 30.000 προσλήψεις προσωπικού, όπου είναι ρητή κατηγορηματική δήλωση του Γιώργου Παπανδρέου ότι μιλάμε για μηδενικές κοινωνικές δαπάνες. Εμείς από τη δικιά μας την πλευρά, η πρότασή μας είναι καμία εμπιστοσύνη στους δύο, καμία ανοχή στους δύο. Ο κόσμος πια έχει καταλάβει, υπάρχει την εμπειρία της Ιταλίας και τι εφάρμοσε και το αριστερά του Πρόντι. Υπάρχει περίοδος Σιμίτη, υπάρχει περίοδος το τι έκανε το ΠΑΣΟΚ, που δεν στήριξε τους αγώνες, που δεν δεσμεύτηκε σε κανένα μέτρο όπως το βάλανε τα συνδικάτα και όχι καν τα προγράμματα των κομμάτων. Αυξήσεις στους μισθούς, σοβαρούς αυξήσεις στους μισθούς και τις συντάξεις. Να δεσμευτούν για την κατάργηση των εργασιακών σχέσεων. Αυτή η ζούγκλα που υπάρχει στην αγορά εργασίας. Να αγορευτούν οι απολύσεις. Να γίνουν μαζικές προσλήψεις σε νοικιαγωγεία, σε παιδικούς σταθμούς, στο εθνικό σύστημα υγείας. Να υπάρχει πλήρη δημόσια κοινωνική ασφάλιση. 500 ευρώ λέει ο κ. Παπανδρέου. Αυτό θυμίζει το δίκτυο φιλανθρωπίας που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. 500 και μετά πώς θα συμπληρωθούν με 500 ευρώ. Η πρόταση λοιπόν η δικιά μας είναι ότι προβάλλουμε τα αιτήματα που έχει διατυπώσει το κοινωνικό κίνημα, τα συνδικάτα, το εργατικό κίνημα και η νεολαία, όλους τους αγώνες όλο το προηγούμενο διάστημα και λέμε στον κόσμο, στην εργατική τάξη, στα λαϊκά στρώματα, στην νεολαία να βγουν αδύναμοι και οι δυο τους. Να μην φοβηθούν τα επιχειρήματα για την ακυβερνησία. Η κυβέρνηση θα υπάρχει, θα βρουν τον τρόπο να την έχουν. Έχει σημασία να υπάρχει δυνατή, ισχυρή αντιπολίτευση, να υπερψηφιστεί ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί εκφράζεται την κοινή δράση της αριστεράς. Παρά τα προβλήματα, έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, έχουμε
Κύριε Σαλαβράκο, ακούσαμε παροχές και προσλήψεις ουσιαστικά μας λέει με άλλα λόγια ο κύριος Καραβάς. Λοιπόν, ποια είναι η θέση του λαού? Εσείς βέβαια είσαστε και σε μια στιγμή όπου οι δημοσκοπήσεις καταγράφουν μια σημαντική αιμορραγία από τη Νέα Δημοκρατία.